Στην καρδιά της ενσυνειδητότητας υπάρχει μια αρχαία λέξη, σάτι. Η λέξη σάτι, στη γλώσσα πάλι, είναι η ρίζα της λέξης mindfulness. Συνεπώς, όταν αναφέρομαι στο σάτι, στο πλαίσιο της ψυχοθεραπείας, της σωματικής έκφρασης και της ενσυνειδητότητας, εννοώ την επίγνωση της παρούσας στιγμής, την μη κριτική παρατήρηση των σκέψεων, των συναισθημάτων και των σωματικών αισθήσεων, καθώς αυτά αναδύονται. Για μένα το σάτι δεν είναι απλώς μια λέξη. Είναι η βάση για τη δημιουργία ενός νέου τρόπου θεραπείας με βάση την προσωπική μου διαδρομή των 10 ετών. Στόχος μου είναι η δημιουργία ενός ολιστικού μοντέλου που θα συνδυάζει τη συστημική οπτική και τις διαπροσωπικές σχέσεις και τα πλαίσια που ασφαλώς χρειάζονται με τις εσωτερικές εμπειρίες που καλλιεργούν οι ενεργειακές πρακτικές και η ενσυνειδητότητα. Όπου η επίγνωση του σώματος μέσα από την εκφραστική κίνηση συναντά την παρούσα στιγμή και γίνεται ένα εργαλείο για να εμβαθύνουμε σε αυτό το μοντέλο με βοηθό τη σώματη κίνηση, τη γιόγκα και το τσικόγκ. Θέλετε να μάθετε πώς το σάτι μπορεί να γίνει η δική σας δύναμη για αυτοπραγμάτωση και προσωπική εξέλιξη? Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να εξερευνήσουμε μαζί αυτό το συναρπαστικό ταξίδι.